Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε τη συλλογή από κροτίδες για το Πάσχα του 25. Μας έρχεται, Μεγάλη Πέμπτη. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, με τα πιο μικρά αρχικά. Πρώτο ένα κουτί RC1. Έτσι. Αυτές είναι. Εντάξει, δεν είναι τίποτα χάλια, είναι πολύ σιγανές εδώ τα λεφτά τους, 2,5 ευρώ το έκανα, το πήρα, καλές είναι τα έτσι να παίξουν. Μετά έχουμε Explosive 1, παραγωγή του 22, παίζει ρόλο παραγωγή. Αυτές είναι πιο χοντρές, πιο μεγάλες, πιο καλές. Πήρε το πακέτο, 40 μέσα, αυτά έχουν 60, αυτά έχουν 40. Αυτά είναι Mega Black Devil, μια κούτα, 20 κομμάτια. Αυτές εδώ είναι κάποιος Mega Bank. Enigma, καλές είναι. Και αυτές είναι οι Guess Pop Mega Black Devil. Και για μετά ένα κουτί με Big Bang 2G, καλή, έτσι. Αυτά είχα, μισό λεπτό να τα στήσουμε και θα σας τα δείξω. Αυτά είναι όλα, αυτές εκεί όλες οι γουρούνες. Λοιπόν, έτσι, αυτά είχα, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο που θα σκάσουμε γουρούνες. Γεια σας.